Γιώργο, γράφεις? Γράφει και εσύ. Ναι. Γράφεις. Ήχος γράφει. Γράφει. Κλακέτα. Πάμε. Ναι. Και η πρώτη μας παραλία λέγεται Σαρακίνικο. Πάμε να δούμε και τα νερά. Είναι καταπληκτικά τα χρώματα, δηλαδή αυτή η άσπρη απόχρωση που έχει είναι unique. Μοναδική είναι, ισχύει. Φίλε, ανυπομονώ. Λοιπόν, έχει ζέστη, προφανώς, και είμαστε και στην Ήλο. Παραλία γενικά ήσυχη, δεν έχει πολύ κόσμο. Είναι εντυπωσιακό η αντίθεση του Λευκού στο πέτρωμα με τα γαλάζια νερά. Πάνω από 20 σπηλιές σε όλη η περιοχή. Εμείς θα πούμε σε μια έτσι ακουστική λύση. Βεβαίως. Είναι καταπληκτικά, είναι μοναδικά εδώ πέρα. Αν έρθετε και πέρα από το κανό, όπως είπα και στο φίλο μου, είναι ωραία να έρθετε και κολυμπώντας.
ο Άλεξ. Πήγε να παρκάρει το αμάξι, είναι και τεράστιο. Λοιπόν, δεν πάμε τελικά στο ηφαίστειο, καθώς αντί για... Αριστερά πήγαμε δεξιά. Αλλά θα πάμε στην πλάκα. Πλάκα έχει. Χάρτες. Άντε πάλι. Τι παλικάρι είναι αυτό, ρε. Μαλάρα είναι αυτή καταρχήν. Την επόμενη φορά που θα τον δεις, μιλά του. Ναι, οκ, ψιλοκολλάω. Ξέρω εγώ, σου φαίνεται κομπλέ. Όχι. Γι' αυτό μιλά του. Σωστό. Life is a beach. Αυτό. Έχω ψωλιάσει. Θα πεθάνω μέσα στο νερό. Στο πρώτο επεισόδιο. Στο πρώτο επεισόδιο, ρε μαλάκι, θα πεθάνω. Είναι δυνατό.